Είναι άδικο! Δεν μπορώ να το χωνέψω! Δεν μπορεί να κερδίσει αυτή η Σιμαμούρα! Μάτι, πάρ' την Μάτι. Δεν εννοούσα αυτό, Μάτι, εννοούσα πάρ' την όρμα της. Απορώ πως δεν συχαίνεται. Συχαίνομαι, γι' αυτό σου είπα να τον μαζέψεις! Δεν το είπα για σένα, για το Μάτι το είπα. Μάτι, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Κάτσε εκεί. Κάνε τσιγάρο. Δεν το πιστεύω αυτό που έχει συμβεί! Εγώ έπρεπε να κερδίσω στο διαγωνισμό! Ναι, για πες μας 3 λόγους για τους οποίους θα έπρεπε να κερδίσεις. Γιατί είμαι ωραία, σεξι και όποιος αντέξει. Εσύ? Γιατί είμαι ωραία, σεξι και τρώω για 6. Αυτό ακριβώς! Δεν μπορεί να εκπροσωπήσει το σχολείο μας μια χοντρή! Τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να είμαστε όλες τόσο αδύνατες όσο εσύ. Εγώ έχω αυτή τη σιλουέτα επειδή είμαι μισή Αργεντίνα και μισή Σουηδέζα. Και εγώ έχω αυτή τη σιλουέτα επειδή είμαι μισή Αργεντίνα, μισή Σουηδέζα, μισή Γερμανίδα και μισή Καναδέζα. Και έχω και λίγο από φούρνο Σικαρία. Εδώ τα ψωμάκια. Είσαι απέσια τελικά και σου αξίζει αυτό. Τα γυαλιά μου, πού είναι τα γυαλιά μου? Δεν βλέπω τίποτα. Ήρεμα, Μάτι. Μάτι! Ματίας. Όχι Πάτη, από εδώ! Ματίας. Όχι Πάτη, από εδώ! Μα τι έγινε, καβώθηκες εντελώς πια! Όχι, Αντωνέλα, πέταξε τα γυαλιά μου στο πάτωμα. Α, ναι! Ήρεμα, Μάτι, μας παίρνουν μάτι. Αλήθεια, Αντωνέλα! Πέταξε τα... Πέταξες τα γυαλιά της Πάτη! Έλα τώρα, Ματίας! Σταμάτα να ασχολείσαι πια με την